Ποιος ξεχνά την πρώτη μέρα στη δουλειά του? Εκείνη την ημέρα πήγα να αποχαιρετήσω τον παππού μου. Του το είχα τάξει πριν φύγω. Ο παππούς μου είχε 3 μεγάλες αγάπες: τη λύρα, τη θάλασσα και την οικογένεια. Όταν ήμουνα μικρός, καθόμασταν με τις ώρες στο μπαλκόνι και αγναντεύαμε τον κόρπο της Σούδας. Καμάρωνε τα καράβια και μιλούσε για αυτά με περηφάνεια. Τα βαπόρια αυτά, μου έλεγε, φτιαχτήκανε με τον ιδρώτα του κρητικού λαού. Ο λαός έβαλε το μερτικό του για να αγοραστεί ένα καλό καράβι. Η πρώτη εταιρεία λαϊκής βάσης στην Ελλάδα. Από τότε η ΑΝΕΚ είναι μέρος της ιστορίας μας. Τα καράβια, μου έλεγε, ένωσαν τους κρητικούς. Πριν από 50 χρόνια αυτοί σπήραν τον καρπό και σήμερα εμείς κληρονομήσαμε αυτήν την πολύτιμη περιουσία τους. Και εδώ καθαρίζουν. Καλημέρα. Καλημέρα. This way. Welcome. Πες μου, ποιανού είσαι? Εδώ μπορείτε να δείτε την τηλεόραση. Τι έχει το κοριτσάκι μας? Μην τα κάμισε πια! Ο παππούς έλεγε, η ναυτική είναι η ψυχή της εταιρείας. Εδώ σετίζεται ο μεγαλύτερος όγκος των επιβατών. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Αυτό που μετρά και την πάει μπροστά. Η δουλειά του ναυτικού έχει μπονάτσες, φορτούνες, αναποδιές. Καπεταναίικα να σταθείς μπροστά της, μου έλεγε, να μην τη φοβηθείς. Για 30 ολόκληρα χρόνια ο παππούς μου ήταν θαλαμεπόλος στα καράβια της ΑΝΕΚ. Δεν πέρασε μέρα χωρίς να μιλήσει για τα ταξίδια του. Μου έλεγε, τα καράβια μπορεί να είναι φτιαγμένα από σίδερο, αλλά έχουν ψυχή. Την ψυχή κάθε ναυτικού. Η ΑΝΕΚ είναι μια μεγάλη οικογένεια και αυτή η οικογένεια έχει κάθε λογίσμους αφιραίους. Καθήκον μας να ανοίγουμε το σπίτι μας, να τους υποδεχόμαστε. Μακάρι να τον έβρισκα στο μπαλκονάκι άμα γύριζα. Να καθόμουν δίπλα του. Να πίναμε τον καφέ μας. Να το εξιστορούσα τις δικές μου ιστορίες από τα ταξίδια μου. Πριν από 50 χρόνια, στις 10 Απριλίου του 1967, ολόκληρη η Κρήτη καλωσόρισε την πρώτη εταιρεία λαϊκής βάσης στην Ελλάδα. Καλωσορίσαμε την ANEK Lines. Από τον κατάπλο του πρώτου πλοίου της, του θρυλικού Κίδων, η ANEK Lines συμβάλλει στην ανάπτυξη του κλάδου της ακτοπλοείας, στηρίζει έμπρακτα την οικονομία μας και ανοίγει νέους δρόμους στις θάλασσες του Αιγαίου και της Αδριατικής. Η οικογένειά της αποτελείται από περισσότερους από 900 εργαζόμενους, οι οποίοι με αίσθημα ευθύνης και με την αυθεντική κριτική φιλοξενία καλωσορίζουν όλους τους επιβάτες. Σας προσκαλεί να απολαύσετε ξεχωριστές γεύσεις με αγνά προϊόντα του κριτικού διατροφικού πολιτισμού και παράλληλα παρέχει σύγχρονες και φιλικές προς το χρήστη υπηρεσίες για ένα άνετο ταξίδι. Η ANEK γεφυρώνει την Κρήτη με την υπόλοιπη Ελλάδα και την Αδριατική, μεταφέροντας τα προϊόντα της, ενισχύοντας την οικονομία της και τους κριτικούς παραγωγούς.
Με επίκεντρο τον επιβάτη, παρέχει υπεύθυνα και αδιάλειπτα κορυφαία πιστοποιημένη εξυπηρέτηση και έχει καταφέρει να διατηρήσει μία από τις πρώτες θέσεις στο χώρο της διεθνούς και εγχώριας ακτοπλοείας. Η Anek Lines, στα 57 χρόνια του ταξιδιού της, βρίσκεται διαρκώς κοντά στην κοινωνία, στηρίζοντάς την. Ενισχύει τις προσπάθειες διατήρησης της πολιτιστικής κληρονομιάς της Κρήτης. Ενώνει τους ανθρώπους από το χτες στο σήμερα και στο αύριο. «50 χρόνια Anek Lines. Με πλώρη το μέλλον».